Όχι, κάτσε, κάτω εσύ μόνος σου. Ρε μαλάκα το ίδιο πράγμα είναι. Γύρισμα 1, σκηνή πρώτη. Σκύλι πρώτη. 3. Χαμηλώσει λίγο το Steven. 2. Περίμενε. Λέει introduction. Λοιπόν, Κάτι πρώτη σκηνή, ξέρω. πάμε. Ωραία. Ναι. Μίλα, Άλεξ. Είμαστε οι Topless Twins. Έχουμε πάρει 2x5, είναι πάνω κάτω το ίδιο. Εγώ είμαι το 99. Εγώ είμαι το 4 NBFL. Το 4 είναι. Το αμάξι μου αγοράστηκε με 190.000 χιλιόμετρα. Εγώ είμαι με 150. Αυτό φοράνε κάποια προβατάκια. Ένα ψυγείο skid φοράω εγώ μαζί με σωληνώσεις. Αναρτή stay. Και ένα ψαντικό, δεν ξέρω καν τι είναι. Της XP. Ναι. Αυτό. Ο Άλεξ φοράει ένα roll bar και ένα short shifter. Και μια φιλτροφάνη, ξέρω, μια εισαγωγή. Τη φιλτροφάνη την έφτιαξα μόνος μου στο σπίτι. Κόψα την μαμά την εισαγωγή και έβαλα μια φιλτροφάνη που πήρα από το Απλά έβαλα ένα παπάκι. AliExpress με 20 ευρώ. Δεν ξέρω εγώ τι μπάρτε. Τα αμάξια αγοράστηκα για καθημερινά. Γι' αυτό προτιμήθηκε το δικό μου που είναι και με αέριο. Γενικά δεν είναι για να κάνουμε μπαντιλίκια και ιστορίες, απλά είναι Άρα φτιάχνουμε αμάξι για βιτρίνα. ναι, αυτό θέλουν τα μασματάκια του. Ρε μα, γέλασε και η... Λοιπόν, θέλουμε να μας πείτε... Μπαταρία γέλα. Θέλουμε λίγο, παιδιά, να μας πείτε Ναι. για τι φάση ήταν το κανάλι τώρα, τι φασούλα θα παίζει με αυτό το κανάλι. Εντάξει, μαζεύουμε τα αυτοκίνητα, το κάνουμε για δόξα αφήνουμε του λεφτά. Εντάξει, όχι εντάξει. Αυτό να μαζέψουμε τα μπουρδέλα, ναι, γιατί εντάξει, έχουμε δει από καταπιάδες μηχανικούς, έχουμε δει το τι υπάρχει στη γύρω και από εξωτερικά γενικά. Όλα σάπια. Εντάξει, όχι τα δικά μας είναι γαμάτα, ξέρω εγώ κάτι, απλά θα τα μαζέψουμε όσο το δυνατόν γίνεται. Και αυτό θα τραβάμε βίντεο, το τι κάνουμε πάνω στα αυτοκίνητα και βόλτες. Γενικά νομίζω ότι θέλουν μαζέματα, αλλά προσπαθούμε να φτιάξουμε αυτοκίνητα που να μπορούμε να τα πάμε πίστα και να μπορείς, ας πούμε, να τα οδηγάς και σε καθημερινή βάση να πας στη δουλειά σου. Ναι, πιο daily κατάσταση ρε φίλε, εντάξει, όλοι θέλουν και ένα MX-5 ρε φίλε, εντάξει, και αν κάποιος δεν ήθελε ρε φίλε, σίγουρα το κλείνει κοιτάζει. Είναι τη θέση όπως εκείνη το κάμπριο ρε φίλε, τι άλλο θες. Αυτό δεν σπάει, δεν χαλάει. Όχι, δεν θα το χαλάσουμε, ξέρω εγώ, θα το ζωρίσουμε. Μέχρι να πάω στο μηχανικό. Εντάξει, αυτό και βλέποντας την πορεία τώρα το τι θα βγει. Πρώτο βίντεο. Αυτό. Και προχωράμε. Ναι, ναι. Ωραία. Ωραία, για κάνω λίγο. Θέλουμε... κάτσε κάτω. Όπα. Λοιπόν, Όπα. κάτσε κάτω. Λοιπόν, θέλουμε να μας πείτε γιατί κάποιος να κάνει subscribe στο κανάλι αυτό. Εντάξει, ξέρω εγώ. Θα δει MX-5, θα δει πίσω στο Αυτό τώρα πήρε. θα δει τι γίνεται μηχανικά, ξέρω εγώ, τι μπορεί να βάλει, θα έχουμε υλικό, ξέρω εγώ, εντάξει, μια μπάντα θα την πετάξουμε σίγουρα. Εντάξει, και πιστεύω ότι σε αρκετά sites, ας πούμε, που πουλάνε ανταλλακτικά και γενικά προωθούν την ιδέα του να πειράζει τα μάξι και αυτά, δεν έχουν tutorials στο πώς να βάλεις, ξέρω εγώ, θα δουν και αποτελέσματα, καταλάβει, θα δείχνουν και τα αποτελέσματα από αυτά που βάζουν, οπότε θα είναι πιο εκπαιδευτικό, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή, άμα ο Άλεξ τώρα βγάλει short shifter, θα δείξουμε τις διαφορές με το δικό μου που δεν έχει short shifter ή θα δείξουμε την εγκατάστασή του. Αυτό, οι σύνηθες προβλήματα που βγάζουν τα MX-5 από κουκούλες, τζάμια, κουκούλες. Αλλά όλα να σημειωθεί, όλα γίνονται σε ελεγχόμενο περιβάλλον, είμαστε επαγγελματίες εκπαιδευμένοι και... Έλα ρε, είπες γύρισμα. Όντως μεγάλα πράγματα, τα μάξι το ένα σίγουρα πάει για drift, το άλλο ακόμα το συζητάμε, ίσως πάω για time attack, ας πούμε, ή για κάτι ανάλογο. Θα είναι δύο διαφορετικά builds, σίγουρα, δηλαδή τα αμάξια διαφέρουν πάρα πολύ μεταξύ τους. Αυτό. Εγώ δεν έχω κάτι άλλο να πω. Εντάξει, προσωπικά θέλω να ασχοληθώ περισσότερο με το εμφανισιακό κομμάτι και της άνεσης. Βελτιωτικά όσον αφορά τον δρόμο και αυτά θα υπάρξουν πράγματα.
βελτιώσεις εσωτερικά, από βινίλια, από πράγματα τα οποία μας αρέσουν. Ναι, και πράγματα τα οποία είναι πρακτικά, ας πούμε, ξέρω εγώ. Ναι, κονσολές, βάσεις, όλα τα πάντα. Εντάξει. Αν απογειωθεί το πράγμα από το YouTube, σίγουρα θα υπάρξουν giveaways, karmits, θα μαζευόμαστε. Αυτό παρέγιστηκα τελείως. Ναι, παρέγιστηκα, δηλαδή στο κάτω-κάτω, εδώ είμαστε Αθήνα, μια παρέα είμαστε, όλη την ίδια κάβλα έχουμε, τι έχεις 36, τι είσαι βαγγίτης, τι οδηγάς NC. Ναι, τι οδηγάς NC. Όλοι μια παρέα είμαστε, όλοι είναι πρόσδεκτοι στο κάτω-κάτω. Ναι, αυτό. Άκουσα. Ναι. Αν το λέμε μόνο γε. Άντε, bye!